Οι περισσότεροι άνθρωποι δεν ζουν, περιμένουν, όχι φανερά, όχι με τρόπο που να φαίνεται ξεκάθαρα, αλλά κάπου βαθιά μέσα τους υπάρχει πάντα μια αναβολή. Όταν ηρεμήσουν τα πράγματα, όταν βρω τον εαυτό μου, όταν νιώσω έτοιμος, όταν λυθούν αυτά που με βαραίνουν, τότε θα ζήσω. Και ίσως δεν το έχεις πει ποτέ έτσι ακριβώς, αλλά υπάρχει σε μικρές, σχεδόν αθόρυβες σκέψεις μέσα στην ημέρα σου. Λίγο αργότερα, όχι τώρα, όχι ακόμα. Έχω πρώτα κάτι να φτιάξω και αυτό φαίνεται λογικό, σχεδόν υπεύθυνο. Γιατί ποιος δεν θέλει να νιώθει καλύτερα πριν αρχίσει να ζει? Ποιος δεν θέλει να φτάσει σε ένα σημείο όπου όλα βγάζουν νόημα? Αλλά εδώ είναι το περίεργο. Αυτό το μετά που περιμένεις δεν έρχεται ποτέ. Απλώς μετακινείται. Κάθε φορά που πλησιάζεις, κάνει ένα βήμα πιο μπροστά. Σαν να υπάρχει πάντα ένα ακόμα πράγμα που πρέπει να διορθωθεί. Ένα ακόμα επίπεδο που πρέπει να φτάσεις. Μια ακόμα εκδοχή σου που πρέπει να γίνεις. Και έτσι, χωρίς να το καταλάβεις, η ζωή σου γίνεται κάτι που ετοιμάζεις, όχι κάτι που ζεις. Και αν το πρόβλημα δεν είναι ότι η ζωή αργεί, αλλά ότι εσύ δεν έχεις καταλάβει πού βρίσκεται. Γεια σου, είμαι ο κοσμικός αφηγητής και σε καλωσορίζω στο κοσμικό φως. Πλέον υπάρχει η δυνατότητα να στηρίξεις αυτό το κανάλι μέσα από μια μικρή συνδρομή. Αυτή τη στιγμή είναι διαθέσιμο το πρώτο επίπεδο, το επίπεδο του κοσμοναύτη, στη συμβολική τιμή του 1,50 €. Προσφέρει σήματα αφοσίωσης, εξατομικευμένα emoji και ευχαριστίες μελών. Όπως και να έχει, ευχαριστώ που είσαι εδώ. Ας ξεκινήσουμε. Υπάρχει μια ιδέα που μοιάζει αθώα, αλλά κρατάει ολόκληρη τη ζωή σου σε αναμονή. Η ιδέα ότι πρώτα πρέπει να λυθούν όλα. Ότι πρώτα πρέπει να φτιάξεις τον εαυτό σου. Να τακτοποιήσεις το μέσα σου. Να νιώσεις έτοιμος. Και μόνο τότε θα ξεκινήσεις να ζεις πραγματικά. Ακούγεται σωστό, σχεδόν σοφό, αλλά στην πράξη είναι μια παγίδα χωρίς τέλος, γιατί δεν υπάρχει εκείνη η στιγμή που όλα λύνονται. Δεν υπάρχει εκείνη η τελική ευθεία όπου λες «τώρα είμαι εντάξει». Αντίθετα, συμβαίνει κάτι άλλο. Φτάνεις σε έναν στόχο και αμέσως εμφανίζονται άλλοι τρεις. Λύνεις ένα πρόβλημα και στη θέση του γεννιούνται νέα. Νιώθεις για λίγο καλύτερα και μετά κάτι μέσα σου ζητάει το επόμενο επίπεδο. Σαν να κυνηγάς κάτι που συνεχώς απομακρύνεται. Είναι σαν να στέκεσαι σε έναν σταθμό τρένου. Με το εισιτήριο στο χέρι, βλέπεις τα τρένα να περνάνε. Κάποια φαίνονται σωστά, κάποια σχεδόν ιδανικά, αλλά πάντα λες όχι αυτό, το επόμενο θα είναι το σωστό. Και έτσι δεν μπαίνεις ποτέ και το πιο παράξενο, δεν νιώθεις ότι χάνεις τη ζωή σου. Νιώθεις ότι απλώς προετοιμάζεσαι για αυτήν, μέχρι που μια μέρα κοιτάς πίσω και συνειδητοποιείς ότι πέρασαν χρόνια. Όχι επειδή δεν προσπάθησες, αλλά επειδή περίμενες τη σωστή στιγμή να ξεκινήσεις. Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα πιο βαθύ, κάτι που σε κρατάει σε αυτή την αναμονή χωρίς να το βλέπεις. Υπάρχει κάτι που μοιάζει με σύμμαχο, αλλά στην πραγματικότητα σε κρατάει παγιδευμένο, ο νους σου. Γιατί ο νους δεν κάθεται ποτέ ήσυχος, δεν αρκείται στο να βιώνει, πρέπει να διορθώνει, να αναλύει, να λύνει. Και για να το κάνει αυτό, χρειάζεται προβλήματα, έτσι αρχίζει να τα δημιουργεί, όχι απαραίτητα ψεύτικα, αλλά τα διωγγώνει, τα ανακυκλώνει, τα κρατάει ζωντανά. Και μέσα σε αυτή τη διαδικασία φτιάχνει μία συγκεκριμένη εικόνα για σένα. Μια εκδοχή σου που είναι πάντα λίγο πίσω από εκεί που θα έπρεπε να είναι. Λίγο πιο μπερδεμένη, λίγο πιο βαριά, γεμάτη εκκρεμότητες, σκέψεις που δεν έχουν λυθεί, συναισθήματα που χρειάζονται δουλειά. Και μετά σου ψιθυρίζει κάτι που μοιάζει λογικό. Αυτό είσαι και πρέπει να το φτιάξεις. Και εσύ το πιστεύεις. Αρχίζεις να κουβαλάς αυτό το εγώ παντού, σαν ένα project που δεν τελειώνει ποτέ, σαν κάτι που πρέπει συνεχώς να βελτιώνεται πριν του επιτραπεί να υπάρξει.
Κάθε μέρα γίνεται μια μορφή διαχείρισης, παρατήρηση, διόρθωση, επανεκτίμηση, σαν να ζεις μέσα σε μια μόνιμη διαδικασία δουλειάς πάνω στον εαυτό. Και το πιο ύπουλο, νιώθεις ότι αυτό είναι εξέλιξη, ότι αυτό είναι πρόοδος, ότι αυτό σε φέρνει πιο κοντά σε εκείνη τη στιγμή που θα είσαι επιτέλους εντάξει. Αλλά αυτή η στιγμή δεν έρχεται. Όχι επειδή δεν προσπαθείς αρκετά, αλλά επειδή ο ίδιος ο μηχανισμός που σου υπόσχεται λύση είναι αυτός που κρατάει το πρόβλημα ζωντανό. Και κάπου εδώ ξεκινάει το μεγαλύτερο λάθος που κάνουμε για τον εαυτό μας. Κάπου στην πορεία έγινε μία σχεδόν αόρατη σύγχυση. Άρχισες να πιστεύεις ότι είσαι όλα όσα σου συνέβησαν, ότι είσαι οι φόβοι σου, οι πληγές σου, οι σκέψεις που επαναλαμβάνονται στο κεφάλι σου, οι στιγμές που δεν πήγαν όπως ήθελες. Δεν είναι ότι τα έχεις, είναι ότι νομίζεις πως αυτά σε ορίζουν. Και έτσι κάθε μέρα ξεκινάει με έναν παράξενο τρόπο. Ξυπνάς και πριν καν ζήσεις κάτι πραγματικό, αρχίζεις να φορτώνεις τον εαυτό σου. Σκέψεις από χθες, εκκρεμότητες, συναισθήματα που δεν λύθηκαν, σενάρια για το τι μπορεί να πάει στραβά, σαν να ανοίγεις έναν φάκελο και μέσα να υπάρχει όλη σου η ιστορία και τον παίρνεις μαζί σου παντού, στις συζητήσεις σου, στις αποφάσεις σου, στον τρόπο που βλέπεις τους άλλους, στον τρόπο που βλέπεις τον εαυτό σου, σαν να ζεις όχι ως παρουσία, αλλά ως ένα σύνολο από ανοιχτές υποθέσεις. Ένας φάκελος γεμάτος εκκρεμότητες που πρέπει συνεχώς να ελέγχονται, να αναλύονται, να διορθώνονται. Και φυσικά, αυτό σε κρατάει σε μια διαρκή ένταση, γιατί αν εσύ είσαι τα προβλήματά σου, τότε πρέπει συνεχώς να τα λύσεις για να νιώσεις εντάξει. Αλλά εδώ υπάρχει μια κρίσιμη διάκριση που σχεδόν κανείς δεν κάνει. Η μνήμη δεν είναι ταυτότητα. Το παρελθόν σου υπάρχει. Οι εμπειρίες σου υπάρχουν. Αλλά δεν χρειάζεται να τις κουβαλάς στο κέντρο της ύπαρξής σου κάθε στιγμή. Δεν χρειάζεται να τις ζεις ξανά και ξανά για να αποδείξεις ποιος είσαι. Γιατί τη στιγμή που σταματάς να ταυτίζεσαι με όλα αυτά, κάτι ελαφραίνει. Και για πρώτη φορά υπάρχει χώρος. Και αυτό έχει ένα πολύ συγκεκριμένο αποτέλεσμα. Δεν μπορείς καν να νιώσεις τη ζωή όταν συμβαίνει. Φαντάσου το για λίγο, ένα δωμάτιο που κάποτε ήταν ανοιχτό, ήσυχο, φωτεινό και σιγά σιγά άρχισες να το γεμίζεις. Κουτιά παντού, κουτιά με σκέψεις, με μνήμες, με φόβους, με πρέπει, με εκκρεμότητες, κουτιά που ποτέ δεν έκλεισαν πραγματικά. Και τώρα δεν υπάρχει χώρος, δεν υπάρχει χώρος να καθίσεις, δεν υπάρχει χώρος να αναπνεύσεις, δεν υπάρχει χώρος να ζήσεις. Αυτό είναι ο νου σου. Όχι επειδή κάτι πάει λάθος, αλλά επειδή έχει γεμίσει τόσο πολύ με τον εαυτό του που δεν αφήνει τίποτα άλλο να μπει. Και τότε συμβαίνει κάτι σχεδόν θλιβερό. Η ζωή συνεχίζει να σου δίνει στιγμές. Απλές, ήσυχες, αληθινές. Ένα βλέμμα, ένα απόγευμα χωρίς ένταση. Το φως που περνάει από ένα παράθυρο. Ένα γέλιο που θα μπορούσες να νιώσεις. Αλλά δεν φτάνουν σε σένα. Όχι γιατί δεν είναι αρκετά, αλλά γιατί δεν υπάρχει χώρος μέσα σου για να τα δεχτείς. Ο νους είναι ήδη γεμάτος με σκέψεις για το παρελθόν, με ανησυχία για το μέλλον, με μια συνεχή ανάγκη να διορθώσει, να συγκρίνει, να καταλάβει. Και το πιο επικίνδυνο, όλο αυτό μοιάζει σωστό, μοιάζει υπεύθυνο, μοιάζει σαν να δουλεύεις πάνω στον εαυτό σου, σαν να προσπαθείς να γίνεις καλύτερος. Αλλά στην πραγματικότητα είναι μια ασταμάτητη παραγωγή προβλημάτων, ένας θόρυβος που μεταμφιέζεται σε σοβαρότητα. Και όσο τον παίρνεις στα σοβαρά, τόσο λιγότερο ζεις. Και όσο αυτό συνεχίζεται, η αναμονή γίνεται κάτι πολύ πιο επικίνδυνο. Στην αρχή, η αναμονή μοιάζει προσωρινή. Κάτι που κάνεις για λίγο, μέχρι να μπουν τα πράγματα σε μια σειρά. Στα 20 σου λες, έχω χρόνο. Τώρα χτίζω. Η ζωή είναι μπροστά. Και έχεις δίκιο. Αλλά κάπου εκεί αρχίζει να φυτεύεται μια συνήθεια. Να αναβάλεις το να ζήσεις μέχρι να φτάσεις κάπου. Μετά έρχονται τα 30, τα 40 και η φράση αλλάζει ελαφρώς. Δεν είμαι ακόμα εκεί.
Χρειάζομαι λίγο ακόμα. Δεν είναι η κατάλληλη στιγμή. Οι στόχοι αλλάζουν, οι ρόλοι αλλάζουν, αλλά η δομή μένει ίδια. Η ζωή παραμένει κάτι που ετοιμάζεται, όχι κάτι που συμβαίνει τώρα. Και χωρίς να το καταλάβεις, η αναμονή πάβει να είναι φάση. Γίνεται ταυτότητα. Αρχίζεις να ζεις σαν κάποιος που πάντα πλησιάζει, αλλά ποτέ δεν φτάνει, σαν να μαζεύεις πράγματα για μια ζωή που θα έρθει, σαν να αποθηκεύεις εμπειρίες, όνειρα, δυνατότητες, για ένα σπίτι στο οποίο δεν μετακομίζεις ποτέ. Και τότε έρχεται η στιγμή που δεν περιμένεις. Κάποιες εξωτερικές πιέσεις μειώνονται. Ένας κύκλος κλείνει. Ο ρυθμός πέφτει. Και για πρώτη φορά υπάρχει χώρος. Αυτό που περίμενες. Αλλά αντί για ανακούφιση, εμφανίζεται κάτι άλλο. Ένα κενό. Όχι επειδή κάτι λείπει έξω, αλλά επειδή μέσα σου δεν έχεις μάθει να ζεις χωρίς την αναμονή. Και τότε εμφανίζεται μια ερώτηση που τρομάζει τους περισσότερους. Και τότε, για πρώτη φορά, ο θόρυβος μειώνεται. Δεν υπάρχει κάτι άμεσο να κυνηγήσεις. Δεν υπάρχει ένα επόμενο πρέπει να σε τραβάει μπροστά. Και μέσα σε αυτή τη σιωπή εμφανίζεται κάτι απρόσμενο. Ένα κενό, όχι δραματικό, όχι έντονο, αλλά αρκετά αισθητό για να σε κάνει να νιώσεις άβολα, γιατί όσο κυνηγούσες δεν χρειαζόταν να απαντήσεις σε κάτι πιο βαθύ. Είχες πάντα έναν στόχο, μια κατεύθυνση, μια ιστορία να συνεχίσεις. Τώρα όμως, χωρίς αυτό, μένεις μόνος με μια ερώτηση που δεν έχει εύκολη απάντηση. Ποιος είσαι όταν δεν προσπαθείς να γίνεις κάτι? Και εκεί οι περισσότεροι άνθρωποι δεν μένουν. Αντί να σταθούν μέσα σε αυτό το κενό, αρχίζουν να το γεμίζουν με διασκέδαση, με περισπασμούς, με συνήθειες που απλώς περνάνε τον χρόνο. Οτιδήποτε για να μην νιώσουν αυτή τη σιωπή. Για λίγο λειτουργεί, σε κρατάει απασχολημένο, σου δίνει την αίσθηση ότι κάτι γίνεται, αλλά βαθιά μέσα σου κάτι ξέρει. Ξέρει ότι αυτό δεν είναι αυτό που έψαχνες. Και εδώ βρίσκεται η αλήθεια που δύσκολα παραδέχεται κανείς. Δεν σου λείπει κάτι εξωτερικό. Δεν είναι ότι χρειάζεσαι περισσότερα πράγματα, περισσότερες εμπειρίες, περισσότερες επιλογές. Είναι ότι ζητάς από όλα αυτά να σου δώσουν κάτι που δεν μπορούν, να γεμίσουν ένα σημείο μέσα σου που δεν σχεδιάστηκαν ποτέ να γεμίσουν. Γιατί κανένα εξωτερικό πράγμα δεν μπορεί να λύσει αυτό που πραγματικά ψάχνεις. Υπάρχει ένας κύκλος που επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά, σχεδόν σε όλους. Κάτι νέο εμφανίζεται στη ζωή σου. Μία σχέση, ένας στόχος, μια επιτυχία που περίμενες καιρό. Και στην αρχή όλα αλλάζουν. Νιώθεις πιο ζωντανός, πιο γεμάτος, σαν κάτι επιτέλους να μπήκε στη θέση του. Για λίγο μοιάζει σαν λύση. Αλλά αυτό το λίγο δεν κρατάει. Σιγά σιγά, σχεδόν ανεπαίσθητα, ο ενθουσιασμός μειώνεται. Η ένταση πέφτει και κάτι γνώριμο επιστρέφει. Ένα κενό, όχι απαραίτητα έντονο, αλλά αρκετό για να σε κάνει να ψάξεις το επόμενο. Και τότε αρχίζει πάλι το ίδιο μοτίβο. Ίσως το επόμενο να είναι αυτό. Ίσως αν πετύχω λίγο παραπάνω. Ίσως αν βρω το σωστό άτομο. Και συνεχίζεις. Όχι επειδή είσαι αχάριστος. Όχι επειδή αυτά που έχεις δεν έχουν αξία. Αλλά επειδή, χωρίς να το καταλάβεις, τους ζητάς να κάνουν κάτι που δεν μπορούν. Να σου δώσουν κάτι μόνιμο, ενώ είναι προσωρινά. Καμία σχέση δεν μπορεί να κρατήσει για πάντα την ίδια ένταση. Καμία επιτυχία δεν μπορεί να παγώσει τον χρόνο. Κανένας στόχος δεν μπορεί να σταματήσει το νου από το να ζητάει το επόμενο. Και όταν περιμένεις από αυτά να σε ολοκληρώσουν, είναι αναπόφευκτο να επιστρέφεις στο ίδιο σημείο, γιατί το προσωρινό δεν μπορεί να δώσει μόνιμο νόημα. Αν δεν είναι εκεί η απάντηση, τότε πού βρίσκεται? Φαντάσου τη ζωή σου σαν την επιφάνεια μιας θάλασσας, κύματα που ανεβαίνουν και πέφτουν, σχήματα που αλλάζουν συνεχώς, κινήσεις που δεν μένουν ποτέ ίδιες, και εσύ έχεις μάθει να βλέπεις τον εαυτό σου σαν ένα από αυτά τα κύματα, μικρό, προσωρινό, εξαρτημένο από τις συνθήκες γύρω του.
Αν η θάλασσα είναι ήρεμη, νιώθεις καλά. Αν υπάρχει ένταση, φοβάσαι ότι θα χαθείς. Αν εμφανιστεί ένα μεγαλύτερο κύμα, αρχίζεις να συγκρίνεσαι. Ζεις σε μια διαρκή αβεβαιότητα, γιατί αν είσαι μόνο αυτό, τότε όλα όσα συμβαίνουν έξω από σένα καθορίζουν το πώς νιώθεις μέσα σου. Αλλά υπάρχει κάτι που δεν σου είπαν ποτέ. Το κύμα δεν είναι ξεχωριστό από τον ωκεανό, είναι έκφρασή του. Και με τον ίδιο τρόπο, αυτό που νομίζεις ότι είσαι, η ρόλη σου, η ιστορία σου, η σκέψη σου, είναι μόνο η επιφάνεια. Κάτω από όλα αυτά, υπάρχει κάτι πιο βαθύ. Μία παρουσία που δεν αλλάζει με την ίδια ταχύτητα. Που δεν εξαρτάται από το αν τα πράγματα πάνε καλά ή όχι. Που δεν χρειάζεται να αποδείξει τίποτα για να υπάρχει. Δεν έχει όνομα, δεν έχει ρόλο, δεν έχει παρελθόν να υπερασπιστεί. Είναι απλά εκεί και ίσως το έχεις νιώσει για μια στιγμή, σε μια παύση, σε μια σιωπή, σε ένα βλέμμα χωρίς σκέψη, εκεί που για λίγο δεν προσπαθείς να γίνεις κάτι, απλά είσαι. Αυτό είναι το σημείο που αλλάζει τα πάντα και όταν αρχίσεις να το νιώθεις αυτό, όλα αλλάζουν. Και εδώ δεν μιλάμε για αλλαγή ζωής, δεν μιλάμε για το να γίνουν όλα τέλεια, ούτε για το να εξαφανιστούν τα προβλήματα. Η αλλαγή είναι πιο λεπτή, αλλά πολύ πιο θεμελιώδης. Δεν αλλάζει αυτό που συμβαίνει γύρω σου, αλλάζει ο τρόπος που σχετίζεσαι με αυτό που συμβαίνει. Γιατί μέχρι τώρα υπήρχε μια συνεχής απέτηση μέσα σου να γίνει κάτι μόνιμο, να σταθεροποιηθεί η εμπειρία, να κρατήσει το καλό, να φύγει το δύσκολο, να μείνει το σωστό. Αλλά όταν αυτή η εσωτερική απέτηση αρχίζει να χαλαρώνει, κάτι μετακινείται. Σταματάς να ζητάς από το προσωρινό να γίνει μόνιμο. Και αυτό αλλάζει τα πάντα, γιατί ξαφνικά η στιγμή δεν χρειάζεται να υποσχεθεί κάτι για το μέλλον για να αξίζει. Δεν χρειάζεται να εξελιχθεί σε κάτι μεγαλύτερο για να έχει σημασία. Μπορεί απλά να είναι. Και μέσα σε αυτό εμφανίζεται κάτι που δεν βασίζεται σε επίτευγμα ή συνθήκες. Μία ήρεμη, σχεδόν αθόρυβη χαρά. Όχι ενθουσιασμός, όχι έξαρση. Κάτι πιο σταθερό από αυτά. Μία αίσθηση παρουσίας που δεν χρειάζεται επιβεβαίωση. Δεν κρατάει για πάντα με τον ίδιο τρόπο, αλλά δεν εξαφανίζεται μόλις αλλάξουν οι εξωτερικές συνθήκες. Είναι σαν να αλλάζει το κέντρο βάρους μέσα σου. Και εκεί αρχίζεις να βλέπεις ότι η ζωή δεν ήταν ποτέ κάτι που έπρεπε να φτάσεις. Ήταν κάτι που συνέβαινε ήδη όσο εσύ προσπαθούσες να προετοιμαστείς για αυτήν. Και τότε καταλαβαίνεις κάτι που δεν μπορείς πια να αγνοήσεις. Και τότε αρχίζει να γίνεται ξεκάθαρο κάτι που όσο απλό κι αν ακούγεται, αλλάζει ολόκληρη την εσωτερική σου οπτική. Δεν χρειαζόταν ποτέ να περιμένεις, ούτε να φτάσεις κάπου συγκεκριμένα, ούτε να λυθούν όλα, ούτε να γίνεις έτοιμος με τον τρόπο που φανταζόσουν. Η ζωή δεν ήταν ποτέ ένα σημείο στο μέλλον. Δεν ήταν ένας προορισμός που πλησίαζε σταδιακά. Ήταν πάντα εδώ, σε κάθε στιγμή που νόμιζες ότι απλώς περνάς, σε κάθε μέρα που θεώρησες ενδιάμεση, σε κάθε φάση που αποκάλεσες προετοιμασία. Και κάπου εκεί καταραίει και μια άλλη ιδέα, πιο ύπουλη. Η ιδέα της μελλοντικής εκδοχής σου. Αυτό το άτομο που θα γίνει κάποτε ο εαυτός σου όταν όλα θα έχουν τακτοποιηθεί. Όταν θα έχεις μάθει, εξελιχθεί, ξεπεράσει, καταλάβει. Αλλά αυτό το άτομο δεν έρχεται ποτέ σαν ξεχωριστή στιγμή. Και όσο το κυνηγάς, τόσο χάνεις το μόνο σημείο που υπάρχει πραγματικά, το τώρα. Και εδώ υπάρχει μια σκληρή, ήσυχη αλήθεια. Δεν είναι ότι δεν έζησες. Είναι ότι πολλές στιγμές πέρασαν χωρίς να είσαι εκεί για να τις συναντήσεις. Όχι επειδή έκανες κάτι λάθος, αλλά επειδή ήσουν απασχολημένος να περιμένεις τη ζωή αντί να την αναγνωρίζεις, ενώ συνέβαινε. Και τώρα, για πρώτη φορά, αυτό δεν είναι κατηγορία. Είναι επίγνωση. Οπότε η πραγματική ερώτηση δεν είναι πότε θα ξεκινήσει η ζωή, αλλά πότε θα σταματήσεις να την περιμένεις. Γιατί όλο αυτό δεν ήταν ποτέ θέμα χρόνου. Δεν ήταν θέμα συνθηκών.
Ούτε θέμα σωστής στιγμής. Ήταν θέμα αναμονής, μιας συνεχούς εσωτερικής στάσης που έλεγε «όχι ακόμα». Και ίσως αυτό είναι το σημείο που τα πάντα αρχίζουν να αλλάζουν, όχι εξωτερικά, αλλά μέσα σου. Σταματάς να ζεις σαν να είσαι σε αναμονή, σαν να βρίσκεσαι σε έναν χώρο που απλώς περιμένει να ξεκινήσει κάτι πιο σημαντικό. Και αντί για αυτό, αρχίζεις να επιστρέφεις εδώ, όχι με ένταση, όχι με προσπάθεια, αλλά με μια μικρή μετατόπιση, λίγο περισσότερη απόσταση από τις σκέψεις που σε τραβούσαν συνεχώς, λίγο λιγότερη ταύτιση με την ιστορία που έλεγε ότι δεν είσαι ακόμα έτοιμος, λίγο περισσότερη παρουσία σε αυτό που ήδη συμβαίνει, και μέσα σε αυτή τη μικρή αλλαγή κάτι ελαφραίνει, σαν να αφήνεις κάτω ένα βάρος που δεν είχες καν συνειδητοποιήσει ότι κουβαλάς, κάτι που ήταν πάντα εκεί, αλλά το είχες συνηθίσει τόσο πολύ που νόμιζες ότι είναι μέρος σου, και όταν το αφήνεις δεν μένει κενό, μένει χώρος, και μέσα σε αυτόν τον χώρο η ζωή δεν εμφανίζεται επιτέλους, απλώς γίνεται ορατή. Γιατί η αλήθεια είναι απλή, σχεδόν αποστομωτική. Η ζωή δεν περιμένει να γίνεις κάποιος άλλος. Δεν σε περιμένει στο μέλλον. Δεν σε περιμένει όταν θα είσαι έτοιμος. Δεν σε περιμένει όταν όλα θα έχουν τακτοποιηθεί. Ήταν ήδη εδώ. Και ίσως τώρα κάτι μέσα σου το αναγνωρίζει. Όχι σαν ιδέα, αλλά σαν αίσθηση. Αν κάτι μέσα σου κουράστηκε να περιμένει, γράψε στα σχόλια «Ζω». Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.